ξημερώματα Σαββάτου 27 Φεβρουαρίου, 3 αναρχικοί σύντροφοι από το κατηλημμένο κοινωνικό κέντρο Vox στην πλατεία Εξαρχείων δέχονται, λίγα μόλις μέτρα από την είσοδο του κοινωνικού κέντρου, δολοφονική επίθεση με μαχαίρια και άλλα αντικείμενα από μέλη της μαφίας διακίνησης ναρκωτικών της περιοχής, όταν παρεμβαίνουν για να εμποδίσουν τη σεξουαλική παρενόχληση διερχόμενης κοπέλας από τους τελευταίους. Η επίθεση, από την οποία μόνο συμπτωματικά δεν υπήρξαν νεκροί, είχε ως αποτέλεσμα το βαρύτατο τραυματισμό ενός συντρόφου, ο οποίος διακομίζεται σε μονάδα εντατικής θεραπείας με βαριές κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις. Βάση, προφιασή, παρακρατική, όλα τα καθόματα δουλεύουνε μαζί. Τώρα